Γεια σας! Σήμερα θα δείτε πώς θα φτιάξουμε ένα πλέκτη φλέξη στο κόκαλο. Χρειαζόμαστε κουμπώματα και λαστιχάκια. Παίρνουμε ένα λαστιχάκι και το γυρίζουμε έτσι. Μετά παίρνουμε άλλο ένα και το βάζουμε από πάνω. Όχι στριφογυριστά, απλώς από πάνω. Μετά άλλο ένα, βάζουμε δηλαδή 3 σε σειρά. Και μετά το από κάτω που το στριφογυρίσαμε, το παίρνουμε και το περνάμε από πάνω. Αν δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τσιγκελάκι. Μετά παίρνουμε άλλο ένα και το περνάμε ίσια. Μετά πάλι παίρνουμε το τελευταίο λαστιχάκι και από την άλλη πλευρά και το περνάμε. Και μετά από εδώ πέρα λίγο τραβάμε. Μετά παίρνουμε άλλο λαστιχάκι και το βάζουμε πάλι από πάνω. Και το περνάμε. Και πάλι από εδώ πέρα τραβάμε λίγο. Μετά παίρνουμε κι άλλο λαστιχάκι. Πάλι το περνάμε έτσι. Και το τραβάμε. Και μετά συνεχίζουμε το ίδιο κάθε φορά. Τραβάμε. Να πάλι το περνάμε. Μέχρι τώρα έχει σχηματιστεί αυτό, όπως βλέπετε, είναι σαν ψεροκόκαλο. Και περνάμε το κάτω λαστιχάκι, το τελευταίο πάντα και πάλι τραβάμε. Παίρνουμε κι άλλο λαστιχάκι, το βάζουμε και το τελευταίο από κάτω το περνάμε. Και τρέμουμε. Για να σας γίνει στο μέγεθος που θέλετε, όταν αρχίσει να μεγαλώνει, βάλτε το χέρι στο δάχτυλό σας ή το λαιμό σας, ό,τι θέλετε να το κάνετε, για να περάσετε το σχήμα, να δείτε πόσα λαστιχάκια χρειάζονται ακόμα. Το περνάμε πάλι, το τελευταίο το περνάμε μπροστά και το άλλο και τραβά. Έχει σχηματιστεί μέχρι τώρα αυτό εδώ πέρα. Το ίδιο πάντα. Μπορείτε να το κάνετε και πολύχρωμο, μπορείτε και μοτίβο, όπως θέλετε. Και τραβά. Παίρνουμε κι άλλο. Το περνάμε από πάνω. Και τραβά. Έχει σχηματιστεί αυτό. Παίρνουμε πάλι κι άλλο. Το τελευταίο. Και τραβάμε. Παίρνουμε κι άλλο. Το περνάμε από πάνω. Και τραβάμε. Έχει σχηματιστεί αυτό. Παίρνουμε και άλλο λαστιχάκι. Αν θέλετε αυτό εδώ κάτω, ανεβάστε λίγο πιο πάνω. Και τραβάμε. Μετά παίρνουμε άλλο ένα. Και τραβάμε. Και έχει σχηματιστεί αυτό. Άλλο λαστιχάκι από κάτω και τραβάμε. Αυτό επαναλαμβάνεται σε όλα τα σε όλο το
σχήμα. Και τραβάμε. Το τελευταίο παίρνουμε. Και τραβάμε. Έχει σχηματιστεί μέχρι τώρα αυτό. Θα γίνει αρκετά μεγάλο. Έχει σχηματιστεί αυτό εδώ το πραγματάκι. Μοιάζει σαν ψαροκόκα. Παίρνουμε κι άλλο και περνάμε πάλι το τελευταίο. Και τραβάμε. Και άλλο ένα. Περνάμε το τελευταίο και τραβάμε. Μετά όταν το συνηθίσετε μπορείτε να το κάνετε και γρήγορα. Παίρνουμε το τελευταίο και το περνάμε. Παίρνουμε άλλο και περνάμε από πάνω το τελευταίο και τραβάμε. Έχει σχηματιστεί αυτό. Θα γίνει αρκετά μεγάλο. Και τραβάμε. Πάλι παίρνουμε αυτό από πάνω. Και συνεχίζουμε και με τα υπόλοιπα λαστιχάκια. Άμα δεν μας φτάνουν τα λαστιχάκια γιατί μένουν τελείωσαν, θα πάρουμε άλλα από το σουκουλάκι μας. Και συνεχίζουμε. Περνάμε μπροστά. Το τελευταίο. Όταν περνάμε το τελευταίο γίνεται έτσι. Και τραβάμε. Όταν περνάμε το πρώτο γίνεται έτσι. Περνάμε πάλι το τελευταίο και τραβάμε. Πάλι παίρνουμε ένα. Το τελευταίο το περνάμε έτσι από πάνω και τραβάμε. Παίρνουμε άλλο ένα, το βάζουμε από πάνω και μετά από εδώ πέρα το τελευταίο λαστιχάκι το περνάμε από πάνω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και τραβάμε. Και γίνεται έτσι. Μετράμε εδώ πέρα. Όταν δούμε ότι γίνεται αρκετά μεγάλο, φέρνουμε το χέρι μας εδώ και έτσι το λαστιχάκι. Και το περνάμε έτσι από πάνω για να δούμε πόσο θέλει. Εμένα μου φτάνει, οπότε βγάζουμε το plexiflex από την πρίζα ή από το φορτιστή
ό,τι έχετε. Και μεγάλη προσοχή σε αυτό, έτσι πως είναι. Αυτά τα δύο που έχουν έτσι, τα βγάζουμε, τα τραβάμε και τα αφήνουμε. Μετά, αυτά εδώ τα δύο, αυτό που έχω εγώ τώρα κόκκινο, το παίρνουμε, το κάνουμε έτσι, το μεγαλώνουμε δηλαδή, παίρνουμε ένα κούμπομα, το περνάμε και στα δύο και μας βγαίνει έτσι. Και μετά, έτσι μας βγαίνει, να το. Και μετά αυτό το κάτω που μας έχει βγει έτσι, το είναι που το περάσαμε στριφογυριστά, το περνάμε πάλι έτσι και το ενώνουμε με το κούμπομα και βγαίνει το βραχιόλι. Μια σε ψαροκόκα. Μετά το φοράμε, να το, και βγαίνουμε έξω, περνάμε καλά. Εγώ θα σας αποχαιρετήσω τώρα, αλλά θα βρεθούμε σίγουρα μια άλλη φορά. Γεια σας!